Απολύεσαι. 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 Κώστα, έλα λίγο μέσα που σε θέλω, σε παρακαλώ. Τι είναι αυτό που κάνεις τώρα? Τι είναι αυτό που κάνεις, Κώστα? Θες να με νευριάσεις? Θες να μου χαλάσεις τη μέρα πρωί-πρωί, Κώστα? Κώστα μου, ξέρεις ποιο είναι το πρόβλημά σου? Δεν παρατηρείς. Δεν παρατηρείς, Κώστα μου. Θέλω να παρατηρείς. Θέλω τα πράγματα να πηγαίνουν ένα βήμα παραπέρα. Έτσι. Το δες, Κώστα? Ένα βήμα παραπέρα. Υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι, Κώστα, είναι σοβαρό αυτό. Υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που τα έχουν καταφέρει στη ζωή τους. Από αυτούς θέλω να παίρνεις παραδείγματα. Εγώ, ο Steve Jobs, ο Bill Gates, εγώ. Αυτοί είμαστε, Κώστα μου. Αυτοί είμαστε. Από αυτούς θέλω να μαθαίνεις. Λοιπόν, τώρα θέλω να έρθεις πάνω. Έλα πάνω, Κώστα. Και θέλω, για να δω τι έχεις καταλάβει, να μου κάνεις μία πασαρέλα. Έτσι. Γιατί, Κώστα μου, σε έχω δει πως πας. Ξέρεις τι κάνεις? Μπαίνεις μέσα και λες, με ζητήσετε, κύριε Διευθυντά? Τι είναι αυτό, Κώστα? Ίδιο χέρι, ίδιο πόδι? Μόνο σε σένα και στην παρέλα στο έχω δει, πουθενά άλλου. Λοιπόν, θα στο κάνω εγώ τώρα μία φορά, αν και δεν μ' αρέσει καθόλου να δείχνω. Δες με λίγο. Το βλέπεις? Δεν περπατάω. Το απλώνω, Κώστα. Κοίτα με. Κοίτα. Κοίτα πώς οργώνω τη σκηνή. Έλα τώρα. Έλα πάνω να το κάνεις, Κώστα. Λοιπόν, Κώστα μου, δεν θα με νευριάσεις εσύ. Φύγε. Εξαφανίσου ή μάλλον όχι. Δεν απολύεσαι. Πρώτα θα μου φέρεις μια μπακέτα. Ζαμπόν, τυρί, πατάτες, φέτα, ελιά, ντομάτα, κοτόπουλο, ουγγαρέζα. Και, Κώστα μου, το τυρί από πάνω, σε παρακαλώ. Στο έχω πει 200.000 φορές. Μου βάζεις το τυρί από κάτω, λιώνει αυτό πάνω στην τοστιέρα, γίνεται μια μαλακία και δεν μπορώ να το φάω. Το τυρί μπαίνει από πάνω, αλλά δεν παρατηρείς, Κώστα μου. Λοιπόν, και θέλω και ένα χυμό. Αχλάδι, μήλο, πορτοκάλι, μπανάνα, βύσσινο και κεράσι. Δεν θα κεράσει εσύ, θα πληρώσω εγώ μετά. Βλέπεις, Κώστα μου, χιούμορ. Χιούμορ, αλλά
δεν παρατηρείς. Λοιπόν, πήγαινε φέρ' τα αυτά, πήγαινε, εξαφανίσου να μην σε βλέπω, πρώτα θα τα φέρεις και μετά απολύεσαι, εντάξει, έφυγες. Λοιπόν, Ζούζι! Ζούζι, καλή μου Ζούζι. Έλα λίγο πάνω που σε θέλω, σε παρακαλώ πολύ. Ζούζι. Θα σε μαλώσω. Έχω αντιληφθεί τον τελευταίο καιρό, πώς να το πω, ότι είσαι κάπως αφηρημένη να το πω. Δεν ξέρω τώρα. Μπορεί να υπάρχει κάποιος που σου αρέσει. Δεν θέλω να ντρέπεσαι. Θέλω να του το πεις. Λοιπόν, εγώ δεν θέλω να σε επιπλήξω. Θέλω να ενισχύσω αυτή τη δημιουργική σου πλευρά. Δεν ξέρω αν το γνωρίζεις. Σίγουρα το γνωρίζεις. Είμαι ένας μεγάλος θαυμαστής του θεάτρου. Ένας μεγάλος θαυμαστής του θεάτρου και ένας από τους καλύτερους, αν όχι ο καλύτερος, ερασιτέχνες ηθοποιούς, έτσι. Ερασιτέχνες που τις περισσότερες φορές, όλες δηλαδή, είναι και καλύτεροι από τους επαγγελματίες, να το πούμε γι' αυτό. Θέλω λοιπόν να έρθεις, έλα πάνω σε παρακαλώ, θέλω να έρθεις και να κάνουμε ένα απλό έργο, Λεωφορείο Πόθος. Εσύ στον απλό και εύκολο ρόλο της Blanche Dubois και εγώ στον πολύ δύσκολο και απαιτητικό και κόντρα φυσικά του Στάνλεϊ Κοβάλσκι, έτσι. Έλα λίγο πάνω. Έλα πάνω, Ζούζι, δεν θέλω τέτοια. Έλα πάνω να το δούμε. Θέλω πρώτα για ζέσταμα να κάνεις ένα κατακόρυφο. Και εκεί, όπως είσαι στο κατακόρυφο, θέλω μία να απλώνεις, μία να μαζεύεις. Μία να απλώνεις, μία να μαζεύεις, μία να απλώνεις, μία να μαζεύεις, μέχρι να ζεσταθούμε. Και μετά θα το πάρουμε από αυτή την πολύ απλή σκηνή που έρχεσαι εδώ, παίρνεις το τηλέφωνο και λες «Κέντρο, είμαι σε παγίδα». Έτσι. Και θέλω μέσα σε αυτό να βάλεις πολλή απόγνωση, θέλω λίγη απελπισία και ακόμα πιο λίγη, μη σου πω, αμφιβολία, έτσι. Για πάμε. Έλα πάνω, Ζούζι, να το δούμε. Έλα, σε παρακαλώ. Πάμε να το δω. Έλα. Όπα, τι είναι αυτό που κάνεις τώρα. Ωραία τώρα, πολύ καλά. Καθόλου αυτό, αλλά ωραία. Ωραία, το κάνεις ωραία, πολύ. Λοιπόν, θα το δείξω εγώ τώρα λίγο, αν και δεν μ' αρέσει καθόλου να δείχνω. Θα το κάνεις εσύ μετά με το δικό σου τρόπο. Θέλω να έρθεις εδώ πέρα, να σηκώσεις το τηλέφωνο και να πεις «Κέντρο, είμαι σε παγίδα». Έτσι. Το δες, δεν θα το κάνεις έτσι, το ξέρω, θέλω να προσπαθήσεις. Έλα λοιπόν να σε δω, Ζούζι μου, και θα σου πω και ένα ακόμα tip. Δεν ξέρω αν το γνωρίζεις, αυτό σίγουρα το γνωρίζεις. Είμαι και άριστος γνώστης του συστήματος Στανισλάβσκι, έτσι. Σύστημα Στανισλάβσκι, από τον Κωνσταντίν Στανισλάβσκι, που μετά το πήρε ο Μάικλ Τσέχοφ και μετά το πήρα εγώ και τώρα το έχω εγώ, τέλος πάντων. Θέλω μέσα στην πολλή απόγνωση, στην λίγη απελπισία και στην ακόμα πιο λίγη αμφιβολία, βάλε ότι είσαι και λίγο μεθυσμένη. Θα σε βοηθήσει. Έτσι. Πάμε, Ζούζι μου. Πάμε να... Έλα πάνω, Ζούζι. Ζούζι μου, δεν θέλω σαν τον Κώστα κι εσύ. Σε παρακαλώ πολύ, έλα πάνω. Εδώ μέσα θα ακούω μόνο «Μάλιστα, κύριε Διευθυντά». «Τι μου κάνετε, κύριε Διευθυντά?» «Καλημέρα, κύριε Διευθυντά». «Τι μου κάνετε, κύριε Διευθυντά?» «Για λέτε λίγο εδώ. Για λέτε που έχω να σας πω κάτι πάρα πολύ εμπιστευτικό. Για ελάτε. Λοιπόν, θέλω να εισηγηθώ προσωπικά να γίνουν κάποιες απολύσεις. Έχω σημειώσει κάποια ονόματα. Ένας είναι αυτός ακριβώς που πήγε. Πρέπει να φύγει άμεσα. Μην ανησυχείτε καθόλου. Εγώ θα σας τα πω. Έχω σημειώσει όλα τα ονόματα. Θα σας τα δώσω αμέσως. Say... Light. Stars. Fight.
Ο Χο Λου κάλεσε το Σουν Τσου και του είπε: «Διάβασα πάρα πολύ προσεκτικά τα 13 κεφάλαια του βιβλίου σας. Μήπως θα μπορούσατε να μου κάνετε μια μικρή επίδειξη πώς εφαρμόζεται πρακτικά η θεωρία σας?» «Θα μπορούσα», απάντησε ο Σουν Τσου. «Και μήπως θα μπορούσατε να χρησιμοποιήσετε στην επίδειξη γυναίκες?» ρώτησε ο βασιλιάς. «Βεβαίως», απάντησε ο Σουν Τσου. Έτσι λοιπόν δόθηκε διαταγή να έρθουν από το παλάτι 180 όμορφες γυναίκες. Ο Σουν Τσου, αφού τις χώρισε σε 2 λόχους, έθεσε επικεφαλής των 2 λόχων τις 2 πιο αγαπημένες παλακίδες του βασιλιά. Ύστερα ρώτησε: «Ξέρετε τη διαφορά ανάμεσα στο μπροστά και το πίσω, το αριστερά και το δεξιά?» Οι γυναίκες είπανε: «Την ξέρουμε». «Ωραία», είπε ο Σουν Τσου. «Τότε λοιπόν, όταν πω προσοχή, θα γυρίσετε όλες κατευθείαν μπροστά. Όταν πω μετά βολή, θα γυρίσετε όλες κατευθείαν προς τα πίσω. Όταν πω κλείνατε επί δεξιά, θα γυρίσετε όλες προς τη μεριά του δεξιού σας χεριού, και όταν πω κλείνατε αριστερά, θα γυρίσετε προς τη μεριά του αριστερού σας χεριού». Οι γυναίκες είπανε: «Καταλάβαμε». «Ωραία», είπε ο Σουν Τσου. Και αφού εξήγησε σε ποιο χτύπημα του τυμπάνου αντιστοιχούσε κάθε παράγγελμα, έδωσε την εντολή: «Κλείνατε επί δεξιά». Οι γυναίκες όμως, αντί να υπακούσουνε, ξέσπασαν αμέσως σε γέλια. Ο Σουν Τσου τότε, πολύ ήρεμα, είπε: «Όταν οι διαταγές δεν είναι σαφείς και τα παραγγέλματα δεν είναι κατανοητά, τότε το λάθος είναι του στρατηγού». Ύστερα επανέλαβε τα παραγγέλματα 5 φορές, τα εξήγησε άλλες 3 και έδωσε εκ νέου παράγγελμα: «Κλείνατε παρίστερα». Οι γυναίκες όμως, για άλλη μια φορά, ξέσπασαν αμέσως σε γέλια. Ο Σουν Τσου τότε, πάντα το ίδιο ήρεμος, είπε: «Όταν οι διαταγές δεν είναι σαφείς και τα παραγγέλματα δεν είναι κατανοητά, τότε το λάθος είναι του στρατηγού. Όταν όμως οι διαταγές είναι σαφείς και κατανοητές, αλλά οι στρατιώτες δεν υπακούν, τότε το λάθος είναι των αξιωματικών τους». Και έδωσε διαταγή οι 2 επικεφαλείς των λόχων αμέσως να αποκεφαλιστούν. Ο βασιλιάς, που παρακολουθούσε τη σκηνή από μακριά, μόλις αντιλήφθηκε ότι οι 2 ευνοούμενες του θα έχαναν το κεφάλι τους, είπε αμέσως στο Σουν Τσου: «Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος από τη μικρή σας επίδειξη. Ξέρετε, αν όμως αυτές οι 2 γυναίκες χάσουν το κεφάλι τους, τότε και το φαγητό και το ποτό μου θα χάσει τη γεύση του. Επιθυμία μου λοιπόν είναι να μην αποκεφαλιστούν». Ο Σουν Τσου, ακούγοντας αυτά, είπε στο βασιλιά: «Έχω κάνει ήδη δεκτό το διορισμό μου ως διοικητής. Και ένας διοικητής δεν υποχρεούται να ακούει πάντα τις εντολές του ηγεμόνα του. Επιθυμία μου λοιπόν είναι να αποκεφαλιστούν αμέσως». Έτσι έδωσε διαταγή οι 2 άτυχες γυναίκες να χάσουν το κεφάλι τους. Ύστερα όρισε στη θέση τους 2 άλλες γυναίκες και έδωσε εκ νέου τα παραγγέλματα. Οι γυναίκες υπάκουσαν χωρίς να κάνουν το παραμικρό λάθος και φυσικά χωρίς να ξεσπάσουν καθόλου σε γέλια. Ο Σουν Τσου τότε είπε: «Ο στρατός σας, κύριε, είναι πανέτοιμος. Θα κάνει ό,τι του ζητήσετε. Ακόμα και να πέσει στη φωτιά».
Καλημέρα, τι κάνεις, να σε πάντα καλά. Κι όταν είσαι κοντά μου, κι όταν είσαι μακριά, να 'ναι κάθε σου μέρα μια καινούρια αρχή. Καλημέρα, τι κάνεις, σ' αγαπάω πολύ. Κι εγώ. Καλημέρα, τι κάνεις, να σε πάντα καλά. Και όταν είσαι κοντά μου, κι όταν είσαι μακριά, καλημέρα, χαρά μου, καλημέρα, ζωή, καλημέρα, τι κάνεις, σ' αγαπάω πολύ.
Σουτσάι, σου είχα, σεν. Πάρε αυτό το κολοπέχνιδο από εδώ και εξαφανίσου αμέσως. Σιχαου, σουνσουίσα, σινσαβίκη, πουτσινσαχολ. Τι κοιτάτε, γυρίστε στη δουλειά σας, παλιοτεμπέληδες. Σινχαου, σουίκα, σιεχέι, ουπάλταλαμ. Μου πίνετε το αίμα σαν τα κουνούπια. Και σκοτώνει κι ένα. Κι άλλο ένα. Τσιχόι, τσιχόι, Κλαίει τώρα. Καλησπέρα. Η συνάρτηση. Η συνάρτηση δείχνει τη σχέση ανάμεσα σε δύο ή περισσότερα πράγματα. Την αλληλοεξάρτησή τους, την απεικόνιση του ενός στο άλλο. Για παράδειγμα, για να δούμε πόσο καλά θα δουλέψει ένα γραφείο, θα πρέπει να φτιάξουμε μία συνάρτηση. Στη συνάρτηση αυτή θα συνυπολογίσουμε τις ικανότητες του διευθυντή, την αποδοτικότητα των υπαλλήλων, την αποτελεσματικότητα των εξωτερικών συνεργατών, τον συντονισμό τους, την αναλογία χρόνου ξεκούρασης εργασίας, τα νεύρα του διευθυντή όταν χάσει μια παρτίδα σκάκι και άλλα. Στην οικονομετρία. Για να προβλέψουμε την τιμή μιας μετοχής, θα πρέπει πάλι να φτιάξουμε μία συνάρτηση. Η συνάρτηση αυτή θα μας βοηθήσει να βρούμε την τιμή της μετοχής, συσχετίζοντάς την με άλλους παράγοντες που την επηρεάζουν, που ονομάζονται μεταβλητές. Έτσι, η τιμή μιας μετοχής επηρεάζεται από την οικονομία της χώρας, την οικονομία της Αμερικής, το δείκτη τιμών του Dow Jones, τις τιμές του πετρελαίου, του χρυσού, τις δηλώσεις του Τραμπ, τα βίντεο της Καρντάσιαν. Όλα αυτά ονομάζονται μεταβλητές. Όσες περισσότερες, τόσο καλύτερη η πρόβλεψη στην τιμή της μετοχής. Εγώ είμαι. Ναι. Ακριβώς αυτά. Έχεις ακόμα. Πούλα τα. Τώρα. Όλα. Πούλα όλα. Ναι. Τι να σου πω. Να σου πω τώρα. Μηδέν. Ναι. Ναι. Τώρα θα τα πουλάω. Όχι σε αυτόν. Όχι. Όχι σε αυτόν. Σε αυτόν που έχει το Λαμποργκίνι. Ναι. Από τον ξαδερφό μου, πες. Ναι. Χρυσές δουλειές. Για το μέλλον. Ναι. Δώσ' τους να φάνε βασιλοσπάδε. Αυτό, ναι. Ακούς. Ναι. Καλό αυτό. Ναι, μάλλον. Ακούς. Ωραία.
Scramble out of bed and I stumble to the kitchen. Pour myself a cup of ambition and yawn and Εγώ δεν stretch θέλω and try Porsche. to come to Τι θα life. κάνουμε Porsche. Jump Άλλο in the Porsche. shower and the blood starts pumping. Out on the streets the traffic Έρχονται, starts jumping. And folks έρχονται, like me on the job from όχι. 9 to 5. Ναι, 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 ωραία κάνει. Working nights Ναι, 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 έτσι το κάνει. what a way Να to σου πω. make a living. Ναι. Barely Έχει getting by. It's all Έχει taking and no 5-0. giving. They just Τι use your Manchester. mind and Ναι. they never give you credit. It's enough Ναι, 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 ναι. to find you. Αυτό λέω και εγώ. If you let Ναι. nine to five for service Ναι. and devotion, Α, think τι that λες I τώρα. deserve a better Ναι, ναι, ναι. promotion. Want Α, to και αυτά, move πού τα τα. ahead, but Ναι, ναι, the ναι. boss Α, won't εγώ. seem to let me Ποιος άλλος. in. I swear sometimes ναι, that ναι, ναι. Φίλοι δεν είμαστε. Ναι. Α, ξέρεις, Just to watch him shatter. δεν μπορώ Just αυτά. to step on the boss man's ladder, but you got dreams he'll never take Τι away. πολλές τώρα. Ναι, With a θα lot of your προσπαθήσω, friends, for the day your ship will come in and the Το tide's ξέρω, gonna το turn ξέρω, and it's το all ξέρω. gonna roll your way. Όχι, τίποτα πάει χαμένη. Τίποτα και καθόλου. Τι να σου πω, αφού εγώ είμαι αυτός. Ναι. Εγώ είμαι. Νομίζω κάτι πολύ σημαντικό. Ναι. Esa θα είναι λίγο. Όχι. Α, ναι. Ολυμπιά. Δεν ξέρω. Η ψευδομεταβλητή. Πώς πάει αυτό. Υπάρχει όμως και μία μεταβλητή που ονομάζεται ψευδομεταβλητή και παίρνει την τιμή 0 ή την τιμή 1. 0 όταν δεν συμβαίνει, που είναι και το σύνηθες και δεν μας επηρεάζει καθόλου, και 1 όταν συμβαίνει. Όταν όμως έχει πάρει την τιμή 1, τη σπάνια εκείνη περίπτωση που έχει πάρει την τιμή 1, έχει τόσο μεγάλη δύναμη που εκμηδενίζει όλες τις άλλες μεταβλητές και επηρεάζει μόνη της όχι μόνο την τιμή της μετοχής, αλλά και ολόκληρης της οικονομίας. Οι περιπτώσεις που η ψευδομεταβλητή έχει πάρει την τιμή 1 είναι μια πυρηνική έκρηξη, ένα ολοκαύτωμα, ένα σεισμός, ένα τσουνάμι, μια πανδημία, μια περιβαλλοντική καταστροφή. Και τότε συνειδητοποιώ ότι όλη αυτή η επιστήμη των οικονομικών, όλες αυτές οι αλληλουχίες τύπων που μαθαίνουμε απ' έξω και οι θεωρίες αντιστάθμισης του κινδύνου, υποκλίνονται και απαξιώνονται μπροστά στη δύναμη της ψευδομεταβλητής. Και αρχίζω να αμφιβάλλω. Να αμφιβάλλω για την υπόσταση αυτής της επιστήμης, για την πραγματικότητα της ύπαρξής της και της αξίας της, και να σκέφτομαι ότι δεν μπορεί όλοι αυτοί οι υπολογισμοί και οι αλγόριθμοι να λιώνουν κάτω από το πέρασμα ενός παγόβουνου που μετακινείται προς τον νότο.
Μπαμ! Θέλω να έχετε πίστη σε αυτή την επιστήμη, γιατί έχει αρχές, έχει νούμερα, έχει πράξεις, έχει αποτελέσματα. Τα πάντα βρίσκονται μέσα σε ωραία κουτάκια, τακτοποιημένα και τετράγωνα. Δεν είναι δύσκολο. Θέλει απλώς πειθαρχία μέχρι να μάθετε πώς παίζονται τα κουτάκια. Μετά θα τα παίζετε στα δάχτυλα. Χρειάζεται ευφυΐα, intelligence, για να είστε εδώ. Πρέπει να είστε προετοιμασμένοι για όλα. Preparation! Αλλά πρέπει και να ξέρετε ποια μάχη πρέπει να δώσετε και ποια όχι. Battle selection! You've got big dreams. You want fame. Well, fame costs. And right here is where you start paying. In sweat. I want to see sweat. Intelligence, preparation, battle, selection. Intelligence, preparation, battle, selection. Intelligence, preparation, battle, selection. Intelligence, preparation. Έτοιμοι για το training! Yes, ma'am. Position! Δεξιά παλάμη στον αριστερό ώμο. Δείκτης αριστερού χεριού στο δεξί ρουθούνι και εισπνοή-εκπνοή σε 2 χρόνους. Και... Position για changement. Changement. Parallèle. Και tomber. Και retour. Και cambré. Και retour. Και tomber. Και retour. Και cambré. Και retour. Και tomber. Και tomber. Και tomber. Και tomber. Και tomber. Και tomber. Και retour. Και retour. Και retour. Ωραία. Ζεσταθήκατε. Οξυγονωθήκατε. Πάμε για variation. Αριστερός αστράγαλος στο δεξί γόνατο. Και αριστερός αγκώνας στο αριστερό γόνατο. Πηγούνι στην αριστερή γροθιά. Και κεφάλι αριστερά, δεξιά. Αριστερά, δεξιά. Αριστερά και πάλι αριστερά. Και κέντρο. Και χέρια στη μέση. Τα παπάκια. Τα παπάκια. Παπα. Τα παπάκια. Που. Χέρια. Uma Thurman. Και changement. Και changement. Και changement. Και changement. Και changement. Και changement. Ωραία. Χέρια στην καρέκλα. Και τώρα, προετοιμασία για το παρακάτω. Δεξί πόδι. Développé. Και développé. Και flex. Και point. Και flex και point και το καρφώνω στο πάτωμα. Γιατί σήμερα θα πάμε παρακάτω. Θα κάνουμε διαγωνισμό ποιος θα φτάσει πιο γρήγορα μέχρι την άλλη άκρη. Αλλά πρώτα θα πάμε πίσω. Γρήγορα! Πάμε! Ωραία. Λόγου, η τελειότης σου έχει καταντήσει αηδία. Φύγε! Βουκού, changement, όχι του αυτοκινήτου, του μπαλέτου. Αλλά βέβαια,
Δεν περίμενα και κάτι παραπάνω από σένα. Ξαφανίσου. Αλλά... από εσένα ακού... Δεν το περίμενα αυτό. Λοιπόν, άκου. Εσύ, με όλα αυτά τα τυμπανάκια και τα γκαβλιτζεκάκια που φέρνεις εδώ και τουκου, εσύ κάπου μας συντονίζεις. Εσύ κάπου μας ακού. Ψτ, δηλαδή, αυτό που θέλω να πω, είναι ότι εσύ έχεις να φτάσεις πάρα πολύ ψηλά. Μα πάρα πολύ ψηλά. Δηλαδή, τι εσύ, εμείς οι δύο μαζί θα φτάσουμε πάρα πολύ ψηλά μαζί. Πέτα! Ακού! Tumble out of bed and I stumble to the kitchen. Pour myself a cup of ambition and yawn and stretch and try to come to life. Jump in the shower and the blood starts pumping. Out on the street, the traffic starts jumping. Folks like me on the job. Είναι 0 τώρα. Να τα αγοράσεις βέβαια. Ναι, τα κερδίζεις. Μπορείς να πάρεις και δεύτερο Lamborghini. Ναι. Αυτό λέω. Από τους αρεθούς. Για το μέλλον. Θες δουλειές, λέω. Ναι, αγοράσαν. Όλα. Αυτό. Καταλαβαίνω. Τώρα είναι δηλαδή. Ναι, τώρα. Πότε. Ναι. Έτσι το κάνουμε. Τι να σου πω. Ναι. Ακούς. Ναι. Είμαι εδώ, ναι. Τώρα κάνω το τούς. Πάω τουαλέτα τώρα. Ναι. Βεβαίως.
4 χρόνια πριν, κάνω ένα ταξίδι ζωής στην Αυστραλία, στην οικογένειά μου που έχει μεταναστεύσει εκεί, και βλέπω μια άλλη νοοτροπία και βλέπω τον κύκλο της ζωής μπροστά μου και βλέπω τα τροπικά δάση που σου θυμίζουν τη μηδαμινότητά σου μπροστά στη φύση και βλέπω τους αβορίγινες που έχουν κρατήσει την παράδοσή τους και βλέπω τους μετανάστες, όλους τους μετανάστες που έχουν κρατήσει κάτι από το παρελθόν των πατρίδων τους μέσα σε χρονοκάψουλα και χορεύουν ακόμα τους παραδοσιακούς τους χορούς και μαζί με τους αβορίγινες συνθέτουν ένα μοσαϊκό χώρου, χρώματος, χρόνου και ρυθμού. Και τότε βλέπω ένα παγόβουνο να ξεκολλάει από τα βορρά και να κατευθύνεται προς την Ευρώπη και τον κόσμο της Ευρώπης να πηδάει σε αυτό και να περνάει στη Μεσόγειο και να γλιστράει νότια και να παίρνει κι άλλο κόσμο από τα στενά της Σαουδικής Αραβίας κι άλλο κόσμο από τη Βομβάη και από την Καλκούτα και από την Μπαγκόγκ και από τη Σιγκαπούρη και από τη Τζακάρτα και ο πάγος να λιώνει και όλοι να έρχονται πιο κοντά για να χωρέσουν και ο πάγος να γίνεται μια νέα Κιβωτός που βρίσκει στεριά στην Αυστραλία και όλοι να κατεβαίνουν στα καταπράσινα δάση της και να αναμειγνύονται με τους ντόπιους και χαμένοι συγγενείς να ξανασμίγουν και να χορεύουν όλοι ένα ρυθμικό κομμάτι με γκάιντες, λύρες, κρουστά και τιτζεριντού μέσα σε νερά, λάσπη και φύλλα και να αισθάνονται όλοι απελευθερωμένοι και ενωμένοι και ίσοι κάτω από ένα κοινό καφέ χρώμα. Ναι, όχι. Ναι. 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 Και ναι. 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 Τυχερός. Ναι. Ναι. Α. Αυτό όχι. Ναι. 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 Όχι. Α. Και όχι. Ούτε. Αποκλείεται. Όχι. Ναι. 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 Και ναι. Ναι. Ξανά. Όχι. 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 Όλα, όχι. Όλα αυτά όχι. Όχι. Ναι, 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 ναι. Αυτό ναι. Ωραίο. Ναι. Και αυτό. Είναι πολύ καλό. Ναι, ναι. Και το επόμενο. Α!
Ξανά. Όχι. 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 Ναι. Ναι. Όχι. Ναι. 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 Συνέχισε. Όχι. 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 Ναι, γρήγορα. Ναι, όχι. Συνέχισε. Όχι, ναι. Όχι. Ναι. Αυτό ναι. Ναι. Ενδιαφέρον. Ναι. Θες μια μπακέτα? Μουστάρδα κέτσαπ? Θες ένα καφεδάκι? Τι γίνεται εδώ? Χαζολογάτε? Πού χαζολογάτε όλοι? Σας είπα εγώ ότι μπορείτε να χαζολογήσετε? Σας έδωσα διάλειμμα? Τώρα αμφισβητείτε τις μεθόδους μου? Έχω φτάσει στην άλλη άκρη της γης για αυτές τις μεθόδους. Έχω λυγίσει μεταλλικές ράβδους με το λαιμό μου για αυτές τις μεθόδους. Έχω περπατήσει σαν αμένα κάρβουνα για αυτές τις μεθόδους. Έχω πάει ξυπόλυτη στα γκάθια. Έχω πάει ξεβράκωτη στα γκούρια. Έχω καβαλήσει πράσινα άλογα. Έχω βρει βελόνα στάχυρα και το ψήλο στάχυρα και τον έχω πεταλώσει. Και τα άχυρα των δυο γαϊδάρων τα έχω χωρίσει ισότιμα. Έχω πιάσει τον ταύρο απ' τα κέρατα και τον πάπα απ' τα αρχίδια. Έχω φάει φύκια και μεταξωτές κορδέλες. Έχω μετρήσει τα πίδια που πιάνει ο σάκος. 1,
ένα-ένα. Έχω φιλήσει κατουρημένες ποδιές. Έχω κάνει το σκατό μου παξιμάδι. Έχω πάει να δω αν έρχομαι. Έχω νικήσει το Τζάκι Τσάν, το Τζακ Νόρις και το Kill Bill. Ποιος το ξεκίνησε αυτό? Ήμουν σίγουρη γι' αυτό. Βούκου, με απογοητεύει συνεχώς. Δεν έχω άλλη επιλογή με σένα. Θα πρέπει να περάσεις το μαρτύριο με τα μπαμπού. Μπαμπού έξω. Έξω! Έλα, Βουκού. Μπορείς να το κάνεις. Εγώ πιστεύω σε σένα και είμαι σίγουρη ότι θα τα καταφέρεις. Είναι για το καλό σου. Έλα. Έλα, Βουκού. Πιάσε το ρυθμό. Σκέψου κάτι ευχάριστο για να βοηθηθείς. Σκέψου κάτι που σου τραγούδαγε η γιαγιά σου. Είσαι τόσο άχρηστη όσο ένα λεκέ στο πουκαμισό μου. Μπαμ! Είσαι ένα κουνούπι που θέλει να πίνει το αίμα μου. Μπαμ! Είσαι η σκουριά στο γρανάζι της μηχανής. Μπαμ! Είσαι ένα βουνό από σκατά. Μπαμ! Τι θέλεις από μένα? Θέλεις να σου κάνω και άλλη μειωσή? Θέλεις να σου φέρω μερικούς βοηθούς να κάνουν τη δική σου τη δουλειά? Θέλεις να σε ξεβρακώσω? Θέλεις να σε πιάσω σβέρκο-κολό? Γιατί το κάνεις εμένα? Γιατί μου το κάνεις? Είσαι μια δειλή λιποτάκτρια. Μπαμ! Είσαι ανίκανη. Μπαμ! Τι άλλο να σου κάνω? Τι νομίζεις, ότι σου ανήκει όλη η γη? Πρέπει να φωνάζω! Ξέρεις ποιος είμαι εγώ? Ξέρεις ποιος είμαι εγώ? Ξέρεις ποιος είμαι εγώ? Ξέρεις ποιος είμαι? Εγώ είμαι αυτός. Goldfinger, is the man with the Midas touch. A spider's touch. Είμαι αυτός.
such a cold finger beckons you to enter his web of sin, but don't go in. Golden word he will pour in your ears, but his eyes can disguise what you fear. For a golden girl knows when he kissed her, it's the kiss of death for Mr. Goldfinger. Pretty girl, beware of his heart of gold. This heart is cold. He loves only gold. Only gold. He loves gold. Bam! Na kommst du mit die Pita? Φέτος όλοι τρανάνε. Φλουρί για όλους. Δώρο για όλους. Θα πάμε στα ιστιοπλοεία στην Κυριακή. Ποτέ την Κυριακή. Oh, you can kiss me on a Monday, a Monday, a Monday is very, very good. Or you can kiss me on a Tuesday, a Tuesday, a Tuesday, in fact I wish you would. Or you can kiss me on a Wednesday, a Thursday, a Friday, and Saturday is best. But never, never on a Sunday, a Sunday, a Sunday, 'cause that's my day of rest. Most any day, you can be my guest. Any day you say, but my day of rest. Just name the day that you like the best. Only stay away on my day of rest. Oh, you can kiss me on a cool day, a hot day, a wet day, whichever one you choose. Or try to kiss me on a gray day, a May day, a payday, and see if I refuse. And if you make it on a bleak day, a freak day, a weekday, well, you can be my guest. But never, never on a Sunday, the one day I need a little rest. Oh, you can kiss me on a weekday, a weekday, a weekday's a day to be my guest. But never, never on a Sunday, a Sunday, a Sunday, 'cause that's my day of rest. But never, never on a Sunday, a Sunday, a Sunday, 'cause that's my day of rest.
Ναι, είμαστε σε πολύ καλό δρόμο και βλέπουμε το όραμα μπροστά μας. Προχωράμε. 1 χρόνο πριν βρισκόμασταν ακόμα μπροστά σε μια τεράστια άβυσσο. Αλλά όλοι μαζί τα καταφέραμε και κάναμε ένα βήμα μπροστά. Είμαστε καλοί. Εμείς, οι περισσότεροι, είμαστε πολύ καλοί. Αλλά δεν είναι αρκετά. Πρέπει να γινόμαστε καλύτεροι. Και αυτό θέλω από εσάς. Να λέει ο καθένας από εσάς και από εσάς κάθε πρωί στον εαυτό του, στο καθρεφτάκι του. Σήμερα θα γίνω καλύτερα. Και όλοι μαζί γινόμαστε κάθε μέρα λίγο καλύτερα. Αυτό θέλω από εσάς. Και εσείς το θέλετε από μένα. Και εγώ θα σου δώσω τώρα. Όταν συναντάτε απότομους χυμάρους, ουράνια πηγάδια, ουράνιες φυλακές, ουράνια δίχτυα, ουράνιες παγίδες, ουράνιες ρογμές, πρέπει να απομακρύνεστε το ταχύτερο. Μην τα πλησιάζετε. Όταν τα δέντρα δείχνουν να κινούνται, ο εχθρός προελάβει. Εσείς όχι. Εγώ είμαι άνθρωπο. Όταν έχουν τοποθετηθεί εμπόδια σε χαμηλή δασική βλάστηση, ο εχθρός προσπαθεί να μας παραπλανήσει. Πουλιά που πετάνε ψηλά είναι σημάδι πως ο εχθρός ενεδρεύει. Άγρια θηρία που πετάγονται τρομαγμένα και τρέπονται σε φυγή είναι σημάδι πως ο εχθρός προσπαθεί να ευνηδιάσει. Στήλη σκόνης που ανεβαίνει ψηλά είναι σημάδι ότι πλησιάζουν τέθροπα. Σκόνη που μένει να αιωρείται χαμηλά και σε μεγάλη έκταση είναι σημάδι ότι πλησιάζει το πεζικό. Όταν η σκόνη εμφανίζεται σε διαφορετικά σημεία, ο εχθρός μαζεύει καυσόξυλα. Όταν εμφανίζονται πολυάριθμες μικρές πατημασιές που μοιάζουν να έρχονται και να φεύγουν, ο στρατός στρατοπεδεύει. Όταν οι απεσταλμένοι του εχθρού μιλούν με δηλοπρέπεια, αλλά εκείνος συνεχίζει τις προετοιμασίες του, θα προελάσει. Όταν η γλώσσα τους είναι απατηλή, αλλά ο εχθρός προελάβει με τρόπο κραυγαλαίο, θα οπισθοχωρήσει. Όταν οι απεσταλμένοι του μιλούν με ύφος απολογητικό, ο εχθρός επιδιώκει την αναστολή των εχθροπραξιών. Όταν χωρίς προηγούμενη συνεννόηση, ο εχθρός ζητάει ανακοχή, συνομωτή. Όταν οι στρατιώτες του ακουμπούν στα όπλα τους, είναι πεινασμένοι. Όταν οι υπεύθυνοι για την άντληση νερού το πίνουν πριν το μεταφέρουν στο στρατόπεδο, τα στρατεύματά του υποφέρουν από δίψα. Όταν ο εχθρός βλέπει ένα πλεονέκτημα και δεν σπέβδει να υποφεληθεί από αυτό, είναι κουρασμένος. Όταν τα πουλιά συγκεντρώνονται απάνω από τα σημεία που έχει στρατοπεδεύσει, τα στρατόπεδα είναι άδεια. Όταν τη νύχτα παρατηρείται στο στρατόπεδο φλαγωγία, αυτό σημαίνει ότι ο εχθρός είναι τρομοκρατημένος. Όταν το στράτευμα είναι αναταξία, ο στρατηγός δεν διαθέτει κύρος. Όταν οι σημαίες και τα λάβαρά του κινούνται συνεχώς, ο εχθρός βρίσκεται σε αταξία. Εάν η αξιωματική είναι ευέξαπτη, αυτό σημαίνει ότι είναι εξαντλημένη. Διοικήστε τους πολιτισμένα. Διαποτίστε τους όλους με τον ίδιο πολεμικό ζήλο και η νίκη σας θα είναι σίγουρη. Όταν ένας στρατηγός δείχνει εμπιστοσύνη στους άντρες του και παράλληλα επιμένει να εκτελούν τις διαταγές του, το όφελος θα είναι αμοιβαίο. Κυρίες και κάτω η Πατριαρχία, η πασαρέλα των ζώων του χρηματιστηρίου είναι έτοιμη να ξεκινήσει. Μπροστά στα έκπληκτα μάτια σας θα παρελάσει όλο το ζωικό βασίλειο που κατοικοεδρεύει στις κεφαλαιαγορές. Good luck, animals, and don't fuck it up.
ξεκινάμε με το γουρούνι. Το γουρούνι στο χρηματιστήριο, όπως και στη ζωή, δεν έχει καμία πειθαρχία, παρά μόνο πάθος και λεμαργία. Είναι ανυπόμονο, παρορμητικό, καθόλου ρεαλιστικό. Βρίσκεται στο δικό του συννεφάκι. Επιλέγει το υψηλότερο ρίσκο και προπάντων είναι όπου γάμος και χαρά η Βασίλειο πρώτη. Αλλά αλλού βαράν τα όργανα, αλλού χορεύει νύφη. Ανεβαίνουν οι μετοχές, αγοράζει μανιωδώς. Πέφτουν οι μετοχές, πουλάει απελπισμένα. Κακό γουρουνάκι. Δεν έχει στρατηγική, δεν έχει αρχές. Βλέπει τη λάσπη και θέλει κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο. Δεν τελειώνει ποτέ. Έχει το ανικανοποίητο. Και όπως όλοι οι παθιασμένοι εραστές, θα χάσει τα πάντα και μετά θα αυτοκτονήσει. Το γουρούνι στο χρηματιστήριο, εύκολα και μοιραία, θα σφαγιαστεί. Και τώρα η κότα. Το λέει και η ίδια η λέξη. Το φοβισμένο ζώο του χρηματιστηρίου. Δεν μιλάει, δεν λαλάει, μόνο κακαρίζει. Μην περιμένετε πολλά από μια κότα. Φοβάται μη σπάσει τα αυγά. Είναι τρομερά συγκριτική και ξενέρωτη όσο δεν πάει. Είναι ο καληνυχτάκιας του χρηματιστηρίου. Η κότα είναι αυτή που θα υποστεί bullying από τα ισχυρά ζώα και δεν θα βγάλει ούτε όσο για τις επενδύσεις της, πηγαίνει μόνο όπου είναι τα σίγουρα και τα σταθερά. Φοβάται το ρίσκο, δεν κάνει αλλαγές. Έχει μόνο τραπεζικές καταθέσεις, άντε και ομόλογα κρατικά. Φοβάται ακόμα και τις σκιάδες. Μπου, κότα, θα σε away. Η στρουθοκάμιλος. Πόδια λαιμός, φτερά, βλέμμα. Πόδια λαιμός, φτερά, βλέμμα. Η στρουθοκάμιλος, επιβλητική όπως είναι, σου δίνει την εντύπωση μιας εκθαμβωτικής, γεμάτης αυτοπεποίθησης προσωπικότητας. Πόσο λάθος κάνεις. Με την πρώτη ταλάντωση του χρηματιστηρίου, η στρουθοκάμιλος θα κρυφτεί. Θα χώσει το κεφάλι της στο χώμα και δεν θα βγει μέχρι να ανακάμψουν οι αγορές. Δεν είναι επενδυτές για πολλά. Οι στρουθοκάμιλοι εξαφανίζονται στη στιγμή και μην τους είδατε. Και καλά. Ο λύκος. Εξαιρούνται τα μεγάλα του μάτια, τα μεγάλα του αυτιά, το μεγάλο του στόμα. Ο λύκος είναι η ζωοποίηση του αδίστακτου ατόμου, εκείνου που τίποτα δεν το σταματά, τίποτα δεν μπαίνει εμπόδιο στον δρόμο του, εκείνου που δεν θα διστάσει να πράξει ανήθικα ή εγκληματικά. Money makes the world go round. Πίσω από τις μεγαλύτερες απάτες κρύβεται ένας λύκος. Κυρίες και κύριοι, μην πουλήσετε τα ηλίκη στο λύκο. Σας πουλά και σας αγοράζει. Ειδικά δε όταν εργάζεται μαζί με άλλους λύκους μέσα στην αγέλη του. Κυνηγούν και σκοτώνουν. Και να περάσουμε στο πονηρό αρσενικό ελάφι. Ενδιαφέρεται μονάχα για το πονηρό αρσενικό κέρδος και έχει στρατηγική γι' αυτό. Βραχυχρόνια και μόνο one night stand τύπου. Ο χρόνος είναι χρήμα και το ξέρει καλά. Αγοράζει και πουλάει στο δευτερόλεπτο. Δίνει εντολές αστραπές. Πούλα, αγόρασε. Πούλα. Μα τι κέρατα είναι αυτά. Πόσο χόρνει το αρσενικό ελάφι. Αυτό χειραγωγεί όλη την αγορά. Και τώρα, ο μονό καιρός. Δεν υπάρχει αυτό το ζώο. Δεν είναι ρεαλιστικό. Είναι πανέμορφο. Είναι μυθικό. Είναι υπέρλαμπρο. Είναι οι startups. Είναι η νέα τεχνολογία. Είναι η τέταρτη βιομηχανική επανάσταση. Είναι τα big data. Show me your big data, baby. Είναι όλα υποσχέσεις και ανεβαίνει η μετοχή του. Και πού θα φτάσει, πού θα φτάσεις μικρέ μου μονόκερε. Όλα τα ζώα μπροστά παρακαλώ.
Έχω μια φοβία. Ορνηθοφοβία. Φοβάμαι τα περιστέρια. Τις κότες. Τους κύκνους. Τις χήνες. Λιγότερο τις πάπιες. Τα γεράκια και τους αετούς. Τα παγόνια. Τους παπαγάλους. Και αυτούς που μιλούν και αυτούς που δεν μιλούν. Τα ορτίκια, τις πέρδικες, τις μπεκάτσες, τους φασιανούς, τις 18ουρες, τους τσαλαπετινούς, τους σικοφάγους, είναι κίτρινοι. Τα τριγώνια, τις φραγκόκοτες, τους γλάρους, τα χελιδόνια, τα σπουργίτια, τα κοράκια, και όλοι μου φέρνουν κάρτες. Με πουλιά. Για γενέθλια, για συγχαρητήρια, για ανάρρωση, για σουβενίρ, και η γιαγιά μου που μου αγόρασε το πρώτο μου γραφείο, που έπαιζε μαντολίνο και τραγουδούσε οπερέτα, για να γελάσω μου έλεγε: «Κύριε Πετροχύλο, κάποτε ήμουνα πουλί και μ' αγαπούσανε πολύ». Καρακάξα θα ήσουν.